διασύζυγο, η αλόφιλη τον κύριο Ακριτήβη. Από τη στιγμή αυτή είστε ενωμένοι με γάμο σε ισόβια κοινωνία βίου ως σύζυγοι. Από τη στιγμή αυτή που ενωθήκατε με την ελεύθερη σύνδεση σας σε γάμο, οφείλετε αμοιβαία ένας στον άλλο αγάπη, πίστη και σεβασμό για όλη σας τη ζωή. Ο γάμος που σας ενώνει σας επιβάλλει την ταύτιση των δικών σας και την κοινή αντιμετώπιση σε βάση ισότητας όλων των ζητημάτων που θα προκύπτουν από τη συμβίωσή σας ως συζύγων, γενικότερα όλων των δυσκολιών της ζωής. Από κοινού θα πρέπει επίσης να συμβάλλετε, ο καθένας ανάλογα με τις δυνάμεις του, στα βάρη που συνεπάγονται, η έγγαμη συμβίωση και η συντήρηση και προαγωγή της οικογένειας που θα δημιουργήσετε. Κοινό είναι τέλος και το καθήκον και δικαίωμα και των δυο σας να μεριμνάτε για την ανατροφή και τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών σας, ώστε να γίνουν χρήσιμοι και χρηστοί πολίτες και ελεύθερες προσωπικότητες. Να ζήσετε. Από πού? Από το Καλιφόρνιο. Σοβαρά? Οκ, σε παλεύω τώρα, Ωραία. Να ζήσετε, λοιπόν, Παναγιώτη. Όλα καλά. Να ζήσετε. Αυτό είναι από το Δήμο. Θα με περιμένω να δώσω μια έξω για να σας δώσω στο εκπλήγιο στους κυρίους για να πάτε στο δεξιαρχείο μαζί με το χαρτί της Ισοσοκριτής. Θα σας δώσω ένα χαρτί από εδώ, πρέπει να πάει δεξιαρχείο. Δεν γίνει ο γάμος. Θα με περιμένετε να τελειώσω. Θα αντιστάσω στο δεξιαρχείο. Θα με περιμένετε έξω ένα λεπτάκι να τελειώσω με τους υπόλοιπους για να σας βάλω το Αυτά μαζί με τον Άρη και με αυτούς έχει. Στην πενταήμερη στην πρώτη υπογραφούλα. Και είσαι τώρα πού? Εδώ, Ηράκλειο? Ναι, είμαι τάξη δηλαδή. Ξανά. Δεν μου το χαλάτε. Έχουμε αρκετές υπογραφές. Κοιτάξτε λίγο. Δεν έκανα και μία δουλειά. Κυρία. Πάλι? Ακούτε, να την έτοιμη είναι. Γιατί? Το πότε πιλάτε να σας πάτε κεφαλικό. Που κάθε μέρα κλαίγεται και μου λέει παιδί μου μην κάνεις πολιτικό γάμο, σε παρακαλώ. Τέτοιο στα βέλια μου κάνει. Αλλά δεν θα μου πει τόσο. Ελάτε. Εσείς δεν είστε μάκρος ένας. Ξεκινήσουμε